Να αφήνεσαι στις λέξεις. Η σκέψη δεν τολμά την ποίηση, μήτε η ψυχή. Είναι σύμπαν που ζητά φρέσκο αίμα. Και εικόνες κι άλλες εικόνες. Τόσο κοινές που η φύση τους απαιτεί να δοθούν μοναδικά, με φορέματα που κανείς δεν φαντάστηκε. Κι όσο αφήνεσαι, τόσο αφομοιώνεσαι. Σαν βροχή που στο σύννεφο επιστρέφει. Κι αυτό, μεθυσμένο, διαλύεται ξανά για να έρθει άλλοτε σκοτεινό και άλλοτε φωτεινό. Με μια αγριότητα σαν την πνοή που φεύγει και χάνεται. Ενταφιάζεται. Και επιστρέφει ένδοξα μέσα στην απαλότητα της ανυπαρξίας. Ήσυχα. Μέχρι να ξεσπάσει και να βραχείς ξανά στο εσωτερικό μιας άνοιξης σαν όλες τις άλλες. Δεν φοβάμαι πια. Είμαι παγιδευμένος στο κενό ανάμεσα στη σελίδα και τις λέξεις. Αποφλιωμένος, γυμνός, έτοιμος να γεράσω και να περάσω σε λευκές πιθανότητες δίχως γραμμές. Ανορθόδοξα, σχεδόν στραβά. Κι ίσως γίνω από αποχρώσεις σημειώσεις ποίημα στα χέρια του Θεού. Ελάτε λοιπόν θεοί και δαίμονες, πατέρα, παππού και αίμα μου, προστρέξατε τέκνα της χήρας με τους θυσιασμένους αμνούς των Άγιων καιρών. Μπείτε στα δάχτυλα, στα βλέφαρα, στο νου. Δώστε μου το αιώνιο ποίημα. Ανάμεσα σε άνθη του κακού και στην Ελλάδα του ελίτη, δώστε μου. Και θα υποταχθώ, γράφοντας το μνημόσυνό μας. Είμαι αμοναχός σε αυτό το αγιόκλημα, ασημένιος και δοσμένος στις λέξεις. Έτσι μου έγραφε. Γιατί κι εγώ ποίημα θα γίνω, άγνωστης προέλευσης ποίημα. Ποίημα και αλάτι.